Καλησπέρα παικταράδες, έχουμε σήμερα μαζί μας Illustration Box Ρέιλι Σακουγιάκου και Illustration Box Kid and Killer. Αν με ρωτάτε, τα προηγούμενα Illustration Box ήταν πολύ ανώτερα από αυτά, αλλά και αυτά φαίνονται πάρα πολύ promising. Λοιπόν, ξεκινάμε unboxing. Πριν ξεκινήσουμε unboxing των Illustration Box, έχουμε ένα Pokemon Pitch Black που απλά το πιάσα γιατί είμαι τζογαδόρος. Το λοιπόν. Ναι. Στο Pokemon πώς πάει που είναι η hit, η κάρτα? Τρεις από πίσω. 1, 2, 3. Ναι, δύο βασικά, δύο. Και η τελευταία είναι μπορεί να είναι η hit απλό. Οκ, λοιπόν, φύγαμε. Τίποτα. Τίποτα, δεν πειράζει. Playables είναι οι κάρτες. Να θυμάστε ποτέ μην τζογάρετε. Να παίρνετε κάτι για να παίζετε. Λοιπόν, με ποιο να ξεκινήσω, ρε? Με το Rayleigh. Το καλύτερο. Rayleigh. καλύτερο. Rayleigh. Το λοιπόν. Θα προσεχείς το κουτάκι. Τρεις από πίσω. 1, 2, 3. Ναι, Και δύο από- βασικά, Δύο. δύο. Και η τελευταία είναι μπορεί να είναι η hit απλό. Οκ, λοιπόν. Τίποτα. Τίποτα, δεν πειράζει. Θυμάστε ποτέ μην τζογάρετε. Να παίρνετε κάτι για να παίζετε. Με το Rayleigh. Το καλύτερο. Rayleigh. καλύτερο. Rayleigh. Το λοιπόν. Προσεχείς το κουτάκι. Ωραία, Σχίστο. κουτάκι. Εμάς μας νοιάζουν αυτά που είναι μέσα στο κουτάκι. Ρε σλίβρε. Δύο πολύ όμορφες κάρτες. Είναι POV το μεταξύ κάρτες. Δεν ξέρω αν το έχει ξανακάνει αυτό. Όπου βλέπω μάγκα, κάτω δεξιά. Οχ, όχι. Δύο OP15 packs και δύο OP16 packs. Πρόμο. Οπ. PSA 10. Οκ, λοιπόν, πρώτα πάμε με το OP15 που δεν ανοίξαμε και πολλά. OP16. Μάγκα, τη βλέπω. Δεν είδα τίποτα, δεν είδα τίποτα. Δεν είδα τίποτα. Αρχίδι. Ήταν σχεδόν Κοίτα, δεν μας χαλάει και ένας μπορσαλίνο, ας πούμε τώρα, γιατί δεν έχω μπορσαλίνο. Έχω δύο μπορσαλίνο. Όχι. The pack. Δεν μας χαλάει. Δεν μας χαλάει καθόλου. Playable, υπερplayable θα έλεγε κανείς. Υπερπλέον. Θέλω να ανοίξω τα 15 πρώτα. Οκ. Άντε, σκίστο ρε, σκίστο. Δεν ξέρει τι θέλει αυτό. Ας τα spoilers ρε. Σποιλάρω τον εαυτό μου ρε μαλάκα. δεν Την πω. είδαμε όλη την SP. Σποιλάρω τον εαυτό μου. Οκ, δύο έχω. Έχω και τρίτο τώρα. Άντε ρε μα, πάμε λίγο. Τα άλλα τα illustration box ήταν άριστα. Τι είχα ανοίξει? Είχα ανοίξει, νόμιζα ότι είχα ανοίξει Demon Pack επειδή είχα ανοίξει το Jupiter. Leader pack. Leader. Και... Ου, μαλάκα, nice. Γενικά ό,τι alternative Luffy ανοίγω, γουστάρω γιατί είναι Luffy ρε φίλε. Μαλάκα, ωραία κάρτα. Απίστευτη bro. Πήγε πάνω. Insane κάρτα θα έλεγε κανείς. Πάρα πολύ ωραίο. Μπράβο. Nice. Σεξουλιάρικους. Monkey D. Luffy. Very nice. Not a bad box. This is the Not bad at all, this bro. is the I'm very value of happy. the box. This card. Πώς μεταφράζεις αυτό? Παιδί δολοφόνος. Παιδί δολοφόνος. Παιδί και δολοφόνος. Όχι, παιδί κάθετος δολοφόνος λέει. Ω, 15, 15, 16, 16 και η πρόμο μας, ωραίες και αυτές οι πρόμο. Το αγαπημένο μου pack των Ω. τελευταίων ετών. Εδώ είναι ο Ζους, έτσι.
Ναι. Πίκατσου δηλαδή. Ναι, πήγα τσουλάμι. Βλέπω ένα πίκατσου εδώ μέσα. Kid and Killer. Βλέπω ένα πίκατσου να έρχεται. Το λοιπόν, Εκείνα στα 16άρια. 16 τώρα. 16άρια ρε φίλε. Δεν σου βγήκε το 15. Έχουμε να δούμε μάγκας από το μαγαζί 2 σετ. Αφού και ο πελός θα μην μου λείπει. Με δύση να μπούσει. Όχι, ρε, ψέματα λες και... Τα πιστεύω μαλάκα μετά και ξενερώνω. Αυτός είπα μήνες. Πάμε τα 15άρια. Εδώ τι έχουμε μάγκα κόμπι και ένερ. Εδώ θέλουμε ένα ζούστο. Ναι, έχεις και SP. SP. Έχει texture Έχει το τελευταίο. τρέζα ρε Αρζόρο. Κάτι έχει το τελευταίο pack, αλλά είναι σίγουρο, νομίζω φούρα. Η σούπερα. Αυτή η κάρτα φαίνεται υπέροχη, αλλά για το... Λες που το πιστεύουμε όλοι. Leader pack. Και Σύμφωνα με τα τίποτα. λεγόμενά σου. Και τίποτα. Πρέπει να πιστεύεις. Είμαστε ρε φίλε.